Και τώρα θα δούμε πώς δημιουργούμε λίστες. Για να δημιουργήσουμε μία λίστα, αρχικά πρέπει να διαλέξουμε ανάμεσα σε αριθμημένη ή μη αριθμημένη λίστα. Και τι εννοώ με αυτό? Η αριθμημένη λίστα συντάσσεται ως εξής. Πάμε στο αρχείο μας στο HTML. Ας το γράψουμε κάτι, δεν μας πειράζει εδώ πάνω. Και γράφουμε το εξής. OL και κλείνουμε το OL. Το OL προέρχεται από τα αρχικά των λέξεων ordered list, που σημαίνουν στα αγγλικά αριθμημένη λίστα. Για να δώσουμε στην λίστα μας κάποια αντικείμενα, χρησιμοποιούμε τα li tags. Το li σημαίνει list item, το οποίο η μετάφραση της από τα αγγλικά είναι αντικείμενο λίστας. Θα το διαγράψω 3 φορές. Και τώρα, όπως ήσταν μικρή, για παράδειγμα, και σας έλεγε ο μαμάς σας, πήγαινε στο σούπερ μάρκετ και πάρε μου, για παράδειγμα, γάλα, μεριές ντομάτες και ψωμί. Για παράδειγμα. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργήσαμε μία λίστα με 3 αντικείμενα και πάμε να το δούμε. Και ορίστε, έχουμε μία λίστα με 3 αντικείμενα, αριθμημένη, 1, 2, 3, είναι στη σειρά. Τώρα πάμε να δούμε μία μη αριθμημένη λίστα. Για να μην κουραζόμαστε, απλώς σας αντιγράψουμε την προηγούμενη λίστα, το περιεχόμενο της προηγούμενης λίστας, και το μόνο που έχουμε να αλλάξουμε είναι το O, να το κάνουμε U. Κάνουμε U. Με αυτόν τον τρόπο, λέμε ότι η λίστα που θα χρησιμοποιήσουμε είναι unordered, δηλαδή μία αριθμημένη λίστα. Κάνουμε μία αποθήκευση και για να δούμε τώρα το αποτέλεσμα που θα έχουμε. Ορίστε. Έτοιμη και η δεύτερη λίστα. Και τώρα πάμε να σας δείξω μερικές συμπεριφορές και ιδιότητες τις οποίες μπορούμε να βάλουμε μέσα στη λίστα μας. Για παράδειγμα, στην αριθμημένη μας λίστα μπορούμε να πούμε να ξεκινάει από ένα συγκεκριμένο αριθμό. Για να γίνει αυτό, μέσα στο OL tag γράφουμε τη λέξη start, ίσον και τον αριθμό μέσα σε αυτάκια από τον οποίο θέλει να αρχίσει η λίστα μας να μετράει. Για παράδειγμα, εμείς θέλουμε η λίστα μας να ξεκινάει από τον αριθμό 3, και με αυτόν τον τρόπο θα ξεκινάει και θα λέει 3, 4, 5. Αποθηκεύουμε και βλέπουμε το αποτέλεσμα στο browser μας. Και ορίστε, το γάλα έχει πάρει τη τιμή 3, οι ντομάτες το 4 και το ψωμί το νούμερο 5. Κάτι άλλο το οποίο μπορούμε να κάνουμε στη λίστα μας είναι να καθορίσουμε τον τύπο με τον οποίο θέλουμε να μετράει η λίστα μας τα αντικείμενά της. Για παράδειγμα, θέλουμε αντί για να εμφανίζει τους αριθμούς 1, 2, 3, μπορούμε να γράψουμε type, ίσον και για παράδειγμα το α κεφαλαίο. Ας σβήσουμε το start. Με αυτόν τον τρόπο λέμε στη λίστα μας πως ο τύπος με τον οποίο θα μετράς θα είναι τα γράμματα με κεφαλαία. Αποθηκεύουμε το αρχείο μας και πηγαίνουμε να το δούμε. Και ορίστε, ABC. Με αυτόν τον τρόπο η λίστα μας μετράει με κεφαλαία γράμματα τα περιεχόμενά της. Μπορούμε να το κάνουμε εξίσου με το α μικρό. Επίσης μπορούμε να το μετρήσουμε με λατινικούς χαρακτήρες, όπως για παράδειγμα το I. Ας το αποθηκεύσουμε και ας το δούμε. Κεφαλαίο και I μικρό. Για παράδειγμα, αν είχαμε 4 αντικείμενα στη λίστα μας, μπορούσαμε να έχουμε ψωμί και άλλο αγκούρια. Δεν έχει μεγάλη σημασία τώρα να το γράψετε αγγλικής. Και αποθήκευση. Και πάμε να το δούμε με λατινικούς χαρακτήρες. Το ίδιο ακριβώς μπορούμε να κάνουμε και σε μια unordered list, αλλά η διαφορά είναι ότι αυτή τη φορά εμείς δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε γράμματα ή αριθμούς, για το λόγο ότι είναι μια μη αριθμημένη λίστα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, αντί για να έχουμε, όπως είδαμε πριν, τα κυκλάκια, τις μπαλίτσες, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τετραγωνάκια, τα οποία
λέγονται square, αποθήκευση και το βλέπουμε, ορίστε, ή μπορούμε να το γράψουμε ως disk, αποθήκευση και το βλέπουμε, που είναι στην ουσία τα βαλάκια ακριβώς, και το circle, αποθήκευση και το βλέπουμε και αυτό. Ορίστε, με αυτόν τον τρόπο έχετε μάθει τις δύο βασικές λίστες και η μία τελευταία, η οποία είναι έξτρα, η HTML υποστηρίζει και την περιγραφική λίστα. Είναι μια λίστα με όρους που κάθε ένας όρος από αυτούς έχει τη δική του περιγραφή. Αυτό σημαίνει ότι, για παράδειγμα, αν έχετε μια λίστα από βιβλία, μπορείτε να έχετε μια περιγραφή για το κάθε ένα βιβλίο. Για να γίνει αυτό, πάμε πίσω στο έγγραφο HTML και γράφουμε DL. Το οποίο θα το κλείσουμε DL. Το DL στα αγγλικά σημαίνει Description List, η οποία Description List παίρνει DTAF, Description Table, Description Title. Όπως το LI, έτσι και το Description Title ανοίγει και κλείνει. Ας πάρουμε για παράδειγμα το βιβλίο της γλώσσας. Γλώσσα. Και άλλο ένα, το οποίο θα είναι η φυσική, για παράδειγμα. Φυσική. Πολύ ωραία. Τώρα, αυτός είναι ο τίτλος ή ο όρος τον οποίο χρησιμοποιούμε. Από κάτω ακριβώς χρησιμοποιούμε το description data. Στο οποίο μπορούμε να πούμε, για παράδειγμα, σε αυτό το βιβλίο, μαθαίνουμε γλώσσα. Και στο δεύτερο βιβλίο μας θα πούμε ότι σε αυτό το βιβλίο μαθαίνουμε φυσική. Αποθήκευση και πάμε να τα δούμε. Οπότε ορίστε. Γλώσσα, το οποίο πήρε τη τιμή DT, το όνομα του βιβλίου και από κάτω το description data, η περιγραφή του βιβλίου. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου. Θα τα πούμε στο επόμενο μάθημα. Γεια σας!